Θα βγάλουμε Minecraft βίντεο και είμαστε κάπου σε ένα μέρος που δεν θα σας πω και θα κάνουμε ένα event άμα δεν το θυμάστε. Yes, επιτέλους. Παιδιά, έχουμε πολύ καιρό να βγάλουμε βίντεο γιατί ξεχνούσαμε. Με την Άση επιτέλους δεν μας... Ναι, ναι, βγήκε. Βγήκε. Παιδιά, έγινε βράδυ στο Minecraft. Ναι, γιατί δεν κάνουμε και εσύ μπορεί κάποιοι να σου καθαρίσει. Να ξέρεις μόνο αυτό έγραφες. Νίτα. Μόνο αυτό έγραφες ακόμα. Θα πάρεις την πλακέτα. Σιγά μην πάρω εγώ πλακέτα. Τι έγινε? Πάμε κορίτσια, έχω να σας το κάνω. Νίτα! Νίτα! Σιλικέλα μια μαζί μου. Πες το να κάνεις σιγά γιατί βγάζω και Πες το τώρα. Ωχ, παιδιά! Παιδιά, έχω ένα μήλο να φάω. Παιδιά! Έχω ένα μήλο. Πάμε. Προχώρα. Άση, άμα θες... Είναι μόνο για τα κορίτσια. Παιδιά, και εγώ είμαι κορίτσια. Παιδιά, τώρα θα μαζέψουμε μερικά ξύλα για να κάνουμε πίκαξ. Ναι. Θες κινητό εσύ Αλέξη, Ρε παιδιά, γιατί δεν μπορώ να φτιάξω πίκαξ? Γιατί μας νοιάζει εμάς και αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Πάμε σπίτι τώρα. Πάμε να παίξουμε. Βάζω ξύλα. Όχι κινητό. Έλα. Γιατί δεν μπορώ να το φτιάξω ρε παιδιά? Άσχετο. Α, καλά. Πώς λέγεται το κανάλι σου? Αου, όχι. Πώς λέγεται το κανάλι σου? Παιδιά, ό,τι και να είναι αυτό. Έλα, γιατί βγαίνει συνέχεια αυτή η βλακεία? Σας κλείνω για... Όχι, μπορώ να κάνω φίλους. Φύγε, νέα. Μην κρυφακούς. Α, συνεχίζετε το βίντεο, παιδιά, όπως σας είχα υποσχεθεί. Τι κάνω? Παιδιά, τώρα είμαστε πολύ κοντά για να πάρουμε την πλακέτα. Άλλες λίγες εγγραφές θέλει. Ακόμα εγγραφές. Φύγε λίγο. Φύγε γιατί ήρθε ο τέτοιος, πώς το λένε? Ο τέτοιος Σπάρτα. Αυτά που ξέρεις. Σπάρτα. Παιδιά, άλλο λίγο παίζουμε.
Άσε. Φύγε! Φύγε από μένα! Παιδιά, τέλος